Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο στούντιο της Link. Έχουμε ξεκινήσει εδώ και μερικές ημέρες και σας βάζουμε στον μαγικό μας κόσμο μέσα από το production της Link, θέλοντας να σας δώσουμε την δυνατότητα να αναπτύξετε εσείς οι ίδιοι την εταιρεία σας. Να την κάνετε πιο γνωστή, να γίνουν ευρέως γνωστές οι δεξιότητες, τα δυνατά του σημεία και φυσικά μέσα από την Link να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη και σε αυτό που όλοι λέμε Think Big. Σήμερα μαζί μας έχουμε έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο που θα μας μιλήσει για κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τρόφιμο. Το τρόφιμο δεν είναι απλώς μία ύλη που ικανοποιεί τις ανάγκες, έχει μία συμβολικότητα, μία διαχρονικότητα, έχει πολιτισμικό, οικονομικό και επικοινωνιακό φορτίο. Και οι άνθρωποι οι οποίοι διακινούν αυτό το φορτίο παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην καθημερινότητά μας. Ο κύριος Γιάννος Γιαπιτζόγλου είναι Διευθυντής Ανάπτυξης Πωλήσεων της DPB. Τι κάνετε κύριε Γιαπιτζόγλου, καλώς ήρθατε. Καλά, μια χαρά. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται τις ευκαιρίες, δημιουργεί ευκαιρίες και δίνει τη δυνατότητα σε εταιρείες να αναπτύξουν στρατηγικές για την διεύρυνση του πελατολογίου τους, για να μπορέσουν να ενισχύσουν και να αναπτύξουν την επιχειρηματικότητά τους. Λίγο πολύ αυτό κάνει και η Link με όλες τις επιχειρήσεις και τους επιχειρηματίες. Ο κύριος Γιαπιτζόγλου όμως ειδικεύεται πάνω στο τρόφιμο. Και όταν λέμε κύριε Γιαπιτζόγλου, ειδικεύεστε πάνω στο τρόφιμο, εδώ και πάρα πολλά χρόνια το υπηρετείτε και με έναν τρόπο που εσείς θα μας περιγράψετε με μεγαλύτερη ακρίβεια. Ισχύει. Θεωρώ ότι τα τελευταία 20 χρόνια, 20-25 χρόνια δραστηριοποιούμε στον χώρο τροφίμων με πολύ μεγάλη σοβαρότητα, επαγγελματισμό. Έχουμε γράψει τα χιλιόμετρα που πρέπει και συνεχίζουμε και γράφουμε. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, αγαπάμε τη δουλειά μας. Προέρχομαι από ένας απλός άνθρωπος των πωλήσεων, ο οποίος ξεκίνησε την καριέρα του δειλά-δειλά, βγαίνοντας στην αγορά της εστίασης, κυρίως στο χώρο του κρέατος, να το πω έτσι, στα προϊόντα γύρω από την πρωτεΐνη θα έλεγα, μιας και είναι τα πιο σημαντικά προϊόντα για την καθημερινή μας διατροφή, να το πω έτσι. Οπότε ξεκίνησα και εγώ δειλά-δειλά σαν πολιτής να βγαίνω στα μαγαζιά της εστίασης, να πουλάμε, να προωθούμε τα παρασκευάσματα κρέατος και ούτω καθεξής. Όλα αυτά τα χρόνια χτυπήσαμε πολλές πόρτες, κάναμε πολύ ωραίες συνεργασίες, μικρότερες, μεγαλύτερες και σιγά σιγά προχώρησα λίγο επενδύοντας πάρα πολύ χρόνο και χρήμα θα έλεγα στη γνώση μου και στο πώς μπορώ να γίνω καλύτερος, πώς μπορώ να φουγκράζω την αγορά. Πέρασα σιγά σιγά στο επόμενο στάδιο της πυραμίδας του τροφίμου που είναι στους πιο μεγάλους πελάτες, να το πω έτσι, χοδρέμπορους τροφίμου, δίκτυα, εμπορικά δίκτυα που τροφοδοτούν την εστίαση ή το σούπερ μάρκετ ή τη βιομηχανία που παράγει ένα προϊόν. Όλα αυτά μετά από πάρα πολλές επισκέψεις, εκθέσεις σε διάφορες χώρες του εξωτερικού μέχρι και σήμερα κάνουμε αυτό που χρειάζεται για να μπορούμε να είμαστε η πραγματική σωστή αλυσίδα που μαζί με τον παραγωγό τροφίμου θα κάνουμε όλα αυτά που χρειάζεται για να πετύχει πρώτα ο ίδιος, πρώτα η επιχείρησή του και κατ' επέκταση μετά να πετύχουμε και εμείς τους στόχους μας και τις φιλοδοξίες που έχουμε σαν άνθρωποι και σαν επαγγελματίες. Κύριε Γιαπιτζόγλου, είναι πάρα πολύ σημαντικό το να μπορείς να αφουγκράζεσαι την αγορά, να την ακούς, να παίρνεις τα ερεθίσματά της και να προσαρμόζεις τη στρατηγική σου, την πολιτική σου για την ανάπτυξη της επιχείρησής σου πάνω στο τρόφιμο με βάση τις ανάγκες της αγοράς. Ποια είναι αυτή η μικρή λεπτομέρεια, ποια είναι αυτά τα μυστικά τα οποία σας δίνουν εσάς τη δυνατότητα να μπορεί να είστε ένας επιτυχημένος διευθυντής ανάπτυξης αφουγκραζόμενος στην αγορά και τις ανάγκες της? Πρώτον και κύριον, όπως ζούμε σήμερα σε μια πολύ δύσκολη αγορά και γενικότερα με πολλές προκλήσεις θα έλεγα, η αγορά αλλάζει καθημερινά με ηλικιώδεις ταχύτητες που πολλές φορές και εμείς οι άνθρωποι μέσα του χώρου δεν τις προλαβαίνουμε τις εξελίξεις
και όλο αυτό το balance που υπάρχει γενικότερα. Λειτουργεί λίγο πολύ σαν καρδιογράφημα η αγορά. Καλώς ή κακώς και η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολλές προκλήσεις, αλλά όχι μόνο η Ελλάδα και άλλες χώρες, γενικότερα και στην κεντρική Ευρώπη και Βαλκάνια και παντού. Ο δικός μας ρόλος είναι πραγματικά να είμαστε μέσα στην αγορά καθημερινά, να αφουγκραζόμαστε την πραγματική ανάγκη και να μπορούμε να δώσουμε τις κατευθυντήριες κινήσεις και τους ανθρώπους κλειδιά, μιας και είμαι και εγώ ένα μέλος μιας ολόκληρης ομάδας συνεργατών που ο καθένας έχει το δικό του ρόλο, είτε στο επίπεδο του R&D αν χρειάζεται ο παραγωγός, είτε στο επίπεδο, ας το πούμε, του consultant chef ή ambassador chef που μπορεί να μετουσιώσει το προϊόν, την πρώτη ύλη σε ένα τελικό πιάτο ή οτιδήποτε, και κατ' επέκταση ο εκάστοτε σοβαρός προμηθευτής, τροφοδότης, εστίασης ή σούπερ μάρκετ, ο οποίος θα κάνει πραγματική ανάπτυξη για το προϊόν και όχι απλά να το τοποθετήσει κάπου και να περιμένει πολύ απλά να έχει ζήτηση, αν θα έχει ζήτηση. Άρα η δουλειά μας είναι λίγο πολύ mixed and match, που προσπαθούμε να είμαστε live action σε όλη αυτή εδώ πέρα την ομπρέλα, να το πω έτσι, για να μπορεί να πετύχει και ο παραγωγός αυτά τα οποία θέλει. Η πώληση είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Η πώληση τροφίμων βέβαια δεν είναι μόνο μια εμπορική πράξη. Γιατί όσο καλό και να είναι ένα προϊόν, που δεν έχουμε καμία αμφιβολία ότι είναι πάρα πολλά και πολλά ποιοτικά προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά, αν δεν υποστηριχθούν από μια στρατηγική, από κάποιες κινήσεις επιχειρηματικές, αναπτυξιακές, αυτό το προϊόν μπορεί και να μείνει αναξιοποίητο. Είναι έτσι? Και ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει κάποιος ο οποίος έχει την πρώτη ύλη και θέλει να χτυπήσει και να ανοίξει τις πόρτες ώστε να μπορέσει αυτή η πρώτη ύλη να γίνει ευρέως γνωστή? Είναι πάρα πολλά τα βήματα τα οποία χρειάζεται ένας παραγωγός να μπορεί να κάνει σήμερα για να πετύχει το προϊόν του στα οποιαδήποτε είτε ράφια λιανικής, είτε να μετουσιωθεί σε ένα πιάτο και να μπορέσει να πετύχει. Καταρχήν χρειάζονται από το να ξέρει πρώτα απ' όλα πού θα απευθυνθεί. Αν το target group του προϊόντος το οποίο παράγει απευθύνεται για την αγορά αυτή την οποία θέλει να πάει. Παραδείγματος χάρη, αν μιλήσουμε στην περίπτωση των εξαγωγών, υπάρχουν πάρα πολλές παραγωγικές εταιρείες οι οποίες βγάζουν ένα προϊόν, παράγουν ένα προϊόν και νομίζουν ότι θα ταξιδέψει σε όλο τον πλανήτη. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για να διευκολύνω τη συζήτηση, πριν κάποια χρόνια υπήρχε μια εμπειρία προσωπική με κάποιους αγοραστές από τις χώρες Φιλανδίας και ούτω καθεξής, στη Βόρεια Ευρώπη, οι οποίοι δεν μπορούσαν, θέλανε κάποιες εταιρείες να εξάγουν σπανακόπιτα, ένα απλό προϊόν. Δεν είναι πολύ απλό προϊόν. Η σπανακόπιτα, η καλή σπανακόπιτα, την τρώμε, βλέπετε εδώ πέρα. Ότι είναι πολύ σοβαρό προϊόν. Το πρόβλημά μας, χαριτολογώντας, είναι ότι δοκιμάζουμε τα προϊόντα, γι' αυτό προσπαθούμε να είμαστε λίγο στα κιλάκια μας. Και αν ποτέ χρειαστείτε κάποιον δοκιμαστή, γιατί δεν προλαβαίνετε, πραγματικά θα κάνω την καρδιά μου πέτρα και θα είμαι δίπλα σας. Σίγουρα. Οπότε ο Φιλανδός, να το πω έτσι, το σπανάκι δεν μπορούσε να πέψει σωστά αυτή την πρώτη ύλη. Άρα λοιπόν, εν κατακλείδη, αν δεν μελετήσει πραγματικά η εταιρεία, και γι' αυτό το λόγο πολλές μεγάλες εταιρείες που έχουν σοβαρή ανάπτυξη στο εξωτερικό, είναι γιατί μελετάνε πριν ξεκινήσουν. Και τις σημαντικές λεπτομέρειες. Ακριβώς. Μελετάνε πάρα πολύ όλες τις κινήσεις πριν απλά θα πούνε θα πάω και θα κάνω εξαγωγή στην Φιλανδία. Μπορεί κάτι να μην ταιριάζει, κάτι να μην υπάρχει ενδιαφέρον και ούτω καθεξής. Είτε είναι στην αγορά της λιανικής, στο καλάθι του σούπερ μάρκετ, εν πάση περιπτώσει, είτε στην εστίαση. Έτσι, που η κάθε χώρα, ο κάθε λαός μπορεί να δεχτεί κάποια προϊόντα ή λιγότερο ή περισσότερο ή καθόλου, εν πάση περιπτώσει. Γιατί να επιλέξει εσάς ένας έμπορος, ένας παραγωγός, ώστε να χτίσετε εσείς τη δική του γέφυρα με τα εμπορικά δίκτυα, ώστε να είστε εσείς ο γεφυροποιός, ο άνθρωπος ο οποίος θα πάρει από το χέρι το προϊόν του και θα το βάλει στα ράφια
κορυφαίων καταστημάτων, σούπερ μάρκετ, καταστημάτων εστίασης και γενικότερα. Τι είναι αυτό που σας κάνει να ξεχωρίζετε εσάς και την ομάδα που σας υποστηρίζει? Φυσικά, γιατί όπως όλοι ξέρουμε ότι πλέον τίποτα δεν είναι, το one man show έχει τελειώσει. Το εμείς Ακριβώς. είναι πάνω από το εγώ. Ακριβώς. Θεωρώ καταρχήν ότι οι στρατηγικές συνεργασίες που έχω και στην ομάδα την οποία εμπεριέχομαι και εγώ, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουμε βρει πραγματικά τα μεταξύ μας πώς ακριβώς πρέπει να οργανωθούμε σαν ομάδα και πώς μπορούμε να δώσουμε τις κατάλληλες λύσεις στον εκάστοτε παραγωγό. Γιατί εμάς? Γιατί πρώτον και κύριον είμαστε άνθρωποι οι οποίοι ταξιδεύουμε και ψάχνοντας και μαθαίνοντας τις πραγματικές ανάγκες μπορεί να έχει μια αγορά, μια χώρα ή ένα κανάλι γενικότερα. Πριν από όλα αυτά που έλεγα, ότι την εμπειρία μου με όλους αυτούς, με όλες αυτές τις εταιρείες, από το κατάστημα, από το εστιατόριο της πόλης μας ή οτιδήποτε άλλο, μέχρι και τον χονδρέμπορο ο οποίος είναι στην Κρήτη, οπουδήποτε ή στο εξωτερικό, λόγω αυτών των χιλιόμετρων και λόγω αυτής της ζωντανής επαφής που πλέον χτίζουμε σχέσεις πραγματικά με αυτούς τους ανθρώπους τις περισσότερες φορές και όχι απλά συνεργασίες που είναι καθαρά μόνο B2B, οπότε υπάρχει μια εμπιστοσύνη και ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι έχουμε ψάξει το προϊόν τους, έχουμε ψάξει την ανάγκη για είτε από την πλευρά του τροφοδότη, να το πω έτσι, του χονδρέμπορου, είτε από την πλευρά του παραγωγού. Οπότε όλα αυτά τα χιλιόμετρα μας έχουν δώσει μια εμπειρία και μια τριβή να ξέρουμε πού μπορούμε να προωθήσουμε και τι, και αν πραγματικά δεν είναι έτοιμος είτε ο παραγωγός είτε εμείς, θα πούμε την πραγματική αλήθεια. Δεν λέμε ποτέ τα κάνω όλα και είμαι σωστός σε όλα. Υπάρχει μια 100% πραγματική αντιμετώπιση προς τον επιχειρηματία, γιατί δεν θέλουμε ούτε να κάνουμε μια συνεργασία η οποία να είναι απλά μια φούσκα και να τελειώσει. Προσπαθούμε να κάνουμε συνεργασία, και αυτό το λόγο όποιους έχουμε αυτή τη στιγμή στη φαρέτρα μας και στον πορτφόλιό μας είναι συνεργάτες οι οποίοι πλέον είμαστε και υπάρχουν οικογενειακές σχέσεις, να το πω έτσι κατά κάποιο τρόπο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί εκεί χτίζεται η εμπιστοσύνη. Ακριβώς. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό για οποιαδήποτε συνεργασία και οποιαδήποτε σχέση. Κάτι τελευταίο, στείλτε εσείς ένα μήνυμα, βάλτε εσείς τον επίλογο, τι θα θέλετε να πείτε σε ανθρώπους εκεί έξω, σε παραγωγούς, σε εμπόρους, σε χονδρεμπόρους, σε ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν στο προϊόν τους και πραγματικά δεν έχουν βρει ακόμα τον τρόπο ή θα ήθελαν να ανοίξουν νέους δρόμους και να βρουν νέους τρόπους για να το προωθήσουν στα κατάλληλα εμπορικά δίκτυα. Αυτό που θα έλεγα εγώ είναι ότι αν πραγματικά ενδιαφέρεστε όπως σαν εταιρεία, παραγωγή, έχετε χτίσει την ομάδα σας, γιατί όπως και το ποδόσφαιρο και όλα τα ομαδικά αθλήματα στείνονται σε ομάδες. Αν πραγματικά έχετε την ομάδα σας, την εσωτερική σας ομάδα και θέλετε πραγματικά και έχετε πραγματικούς στόχους, όχι μόνο φιλοδοξίες αλλά και πραγματικούς στόχους σε επίπεδο διετίας, τριετίας, να μπορείτε να κάνετε τα πράγματα αυτά που πρέπει, να είστε σίγουροι ότι είμαστε η κατάλληλη ομάδα, οι κατάλληλοι συνεργάτες, οι σωστοί γεφυροποιοί, όπως είπατε και προηγουμένως, οι οποίοι μπορούμε να χτίσουμε αυτές τις γέφυρες, να γκρεμίσουμε κάποιες άλλες γέφυρες που δεν είναι απαραίτητες, που δεν είναι σωστές, κατόπιν έγκριση βέβαια και του ίδιου του επιχειρηματία, προς Θεού, και να πάμε πραγματικά χέρι-χέρι στην επιτυχία, να πετύχουμε μαζί και να κάνουμε όλα αυτά που πρέπει για να μπορεί να υπάρχει το προϊόν στην κατάλληλη αγορά, στο κατάλληλο ράφι και με τους χρόνους που πρέπει, με τη συσκευασία που πρέπει και όλα αυτά τα δευτερεύοντα που δεν είναι καθόλου δευτερεύοντα, γιατί πολλοί επιχειρηματίες σήμερα απλά λένε θέλω πωλήσεις. Δεν υπάρχει πλέον αυτό το θέλω πωλήσεις μόνο. Υπάρχουν και άλλα πράγματα πίσω από τις κάμερες, όπως καλή ώρα εδώ πέρα υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι πίσω από τις κάμερες που δουλεύουν για να βγει όλο αυτό το production να βγει σωστά. Άρα λοιπόν εν κατακλείδη είμαστε μια ομάδα ανθρώπων, ο καθένας στην κατάλληλη θέση, πολύ σωστοί επαγγελματίες που επενδύουμε πάρα πολύ σε γνώση, γιατί όπως ξέρουμε πάρα πολύ στο σχολείο διδασκόμασταν ότι η γνώση είναι δύναμη.
Άρα λοιπόν νομίζω ότι είμαστε οι κατάλληλοι στρατηγικοί συνεργάτες για να πάνε τα προϊόντα σας εκεί που πραγματικά τα ζητάει η αγορά. Κύριε Καπιτζόγλου, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας εδώ στο στούντιο της Link. Εγώ ευχαριστώ. Ευχόμαστε πραγματικά να μπορέσετε να χτίσετε πολλές περισσότερες γέφυρες και να βοηθήσετε πάρα πολλούς επιχειρηματίες και ανθρώπους του εμπορίου να αναπτύξουν τα τρόφιμά τους με τον τρόπο που επιθυμούν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι της Link, ήταν ένα ακόμα απόγευμα εδώ στο στούντιο της Link. Με πολύ χαρά περιμένουμε και εσάς, τους υπόλοιπους Linkers, να έρθετε εδώ, να καταθέσετε το προϊόν σας, τις δεξιότητές σας, την εταιρεία σας, να γίνετε πιο γνωστοί, να σας γνωρίσουμε και να γίνετε ευρέως γνωστοί. Γι' αυτό πραγματικά κάνετε καλά. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα.